Δεν είναι μόνο το Φαρμακονήσι, στο οποίο σχεδόν καθημερινά οι κάτοικοι ζουν κάτω από τα τουρκικά αεροπλάνα. Η Δέλτα τηλεόραση αποκαλύπτει βίντεο στο οποίο τουρκικά F-16 πετάνε στην περιοχή του Σουφλίου, σχεδόν παράλληλα με τον ποταμό Εύρο. Είναι οπλισμένο καθαρά, φαίνεται. Στις απολύξεις των πτερυγίων φαίνεται ο οπλισμός που φέρει. Την Τετάρτη 13 Μαΐου, ελικόπτερο που ανήκει στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Frontex, που είναι υπεύθυνο για την ασφάλεια των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πραγματοποιούσε πτήση παράλληλα με τον Εύρο. Το ελικόπτερο δεν είναι στρατιωτικό, όμως δέχτηκε παρενοχλήσεις όπως αποδεικνύεται και από το οπτικό υλικό που κατέγραψε ο Δημοτικός Σύμβουλος Σουφλίου, Χαράλαμπος Αλατζιάς. Υπολογίζοντας τις αποστάσεις, με γυμνό οφθαλμό βεβαίως, δεν είχα μυρογνωμόνιο για να υπολογίσω τις αποστάσεις, φάνηκε καθαρά παραβίαση και ειδικά όταν το αεροσκάφος, το τουρκικό αεροσκάφος, επιχειρούσε να στρίψει για να στραφεί από βορειοδυτική κατεύθυνση του Σουφλίου προς τα ανατολικά, δηλαδή προς τη μεριά της Τουρκίας. Εσείς είδατε ένα ελικόπτερο, ακούσατε ένα ελικόπτερο? Ναι, άκουσα ένα ελικόπτερο, καταρχήν άκουσα τους κινητήρες των αεροπλάνων, των αεροσκοφών, κατόπιν ακούω τον κινητήρα του ελικοπτέρου, παραξενεύτηκα. Η Τουρκία υποστήριξε ότι το ελικόπτερο παραβίασε τον εναέριο χώρο της, ενώ ενεργοποίησε και την κόκκινη γραμμή που υπάρχει μεταξύ των επιτελείων των δύο χωρών και απέτησε να σταματήσει η πτήση του ελικοπτέρου. Αυτά τα λίγα πλάνα που τράβηξα πιστεύω ότι είναι χαρακτηριστικά και προσδίδουν αυτήν την τουρκική προκλητικότητα, η οποία τελικά δεν είναι μόνο στην περιοχή του Αιγαίου, όπως θέλουν κάποιοι ηθήνοντες να πιστεύουν και όπως διατυμπανίζουν κάποιοι άλλοι, αλλά επεκτείνεται από την Θράκη μέχρι και τον Καστελόριζο. Οι παρενοχλήσεις των F-16 είναι καταγεγραμμένες, ενώ ο θόρυβος από την πτήση τους ακούστηκε σε μεγάλη ακτίνα στο Σουφλί. Μια προσένταξη, υποτίθεται εισαγωγικά, χώρα η Τουρκία, παραβιάζει εθνικό εναέριο χώρο της Ελλάδας μας, παραβιάζει ευρωπαϊκό εναέριο χώρο στην ουσία, παρενοχλώντας και αναχαιτίζοντας ένα ευρωπαϊκό ελικόπτερο που προσπαθεί να επιτηρήσει τα σύνορα, τα ευρωπαϊκά πλέον σύνορα. Η Ελλάδα έχει έρθει σε συμφωνία με τον οργανισμό Frontex για παροχή βοήθειας και μέσων επιτήρησης των ευρωπαϊκών συνόρων.